Ο Πατρίκης Νίκος έπαιζε μεγάλο ζουρνά, ο Τοκαλάκης Γιώργος μικρό ζουρνά και ο Κοσγόζης Γιώργος νταούλι. Ερχόντουσαν παλαιστές και από τα γύρω χωριά, τον Άσπρο, τα Άθυρα και από το Δυτικό, που ήταν και οι περισσότεροι, για να αντιμετωπίσουν τους δικούς μας πρωτοπαλαιστές. Αρχικά τους μεγαλύτερους ηλικιακά, Αϊβάζη Χαράλαμπο, Τιντίνη Γιώργο και Σιβρή Μιχάλη, που ήρθαν από το Φούλατζι, και στη συνέχεια τους μεταγενέστερους, Χατζηγεωργίου Παύλο, Πασχαλίδη Δημητρό, Καπουσίζη Τάσο και Καραγιάννη Χαράλαμπο. Είναι ο ίδιος που έγινε μετέπειτα γνωστός σε όλη τη Βόρεια Ελλάδα, κυρίως μέσα από τις επιδείξεις δύναμης που πραγματοποιούσε. Αυτόν τον αθλητή τίμησε ο τοπικός Παλαιστικός Σύλλογος, βάζοντας το επίθετό του στην ονομασία του. Ο Παλαιστικός Σύλλογος Μικρασιατών Προσφύγων, ο Καραγιάννης Ευρωπού, είναι άξιος συνεχιστής της παράδοσης των προγόνων μας στην Πάλη. Από την ίδρυσή του το έτος 1998, ο Σύλλογος μας κάνει συνεχώς υπερήφανους με τις διακρίσεις των αθλητών στους διασυλλογικούς και διεθνείς αγώνες που συμμετέχουν.